Γεια σας φίλοι! Σήμερα θα σας δείξουμε πώς να φτιάξετε το δικό σας προσαρμοσμένο RC αυτοκίνητο σε 5 απλά βήματα. Θα σας καθοδηγήσουμε σε κάθε βήμα της διαδικασίας, από τη συναρμολόγηση του πλαισίου μέχρι την εγκατάσταση του ηλεκτρονικού συστήματος. Είτε είστε έμπειρος χομπίστας, είτε εντελώς αρχάριος, αυτό το βίντεο θα σας δώσει όλα όσα χρειάζεστε για να ξεκινήσετε. Ας μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο θέμα. Πριν ξεκινήσουμε, ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Για αυτό το έργο, θα χρειαστείτε ένα kit RC αυτοκινήτου, το οποίο περιλαμβάνει συνήθως το πλαίσιο, το αμάξωμα, τους τροχούς και τα ελαστικά, τον κινητήρα, το ESC, τον σερβοκινητήρα, τον δέκτη, τον πομπό και την μπαταρία. Εκτός από το kit, θα χρειαστείτε επίσης μερικά βασικά εργαλεία, όπως ένα σετ εξαγωνικών κλειδιών, ένα κατσαβίδι, ένα πλευρικό κόπτη, ένα κατσαβίδι συγκόλλησης και συγκολλητικό. Είναι επίσης καλή ιδέα να έχετε ένα καθαρό χώρο εργασίας και ένα πανί για να σκουπίζετε τυχόν διαρροές ή ακαταστασίες. Μόλις συγκεντρώσετε όλα τα υλικά και τα εργαλεία σας, είστε έτοιμοι να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Τώρα που έχουμε όλα τα υλικά μας έτοιμα, ας ξεκινήσουμε τη συναρμολόγηση του σασί του αυτοκινήτου. Το σασί είναι η ραχοκοκαλιά του RC αυτοκινήτου σας, οπότε είναι σημαντικό να το συναρμολογήσετε σωστά. Ξεκινήστε ακολουθώντας τις οδηγίες που συνοδεύουν το kit RC αυτοκινήτου σας. Οι οδηγίες θα σας καθοδηγήσουν σε κάθε βήμα της διαδικασίας συναρμολόγησης. Πρώτα, βεβαιωθείτε ότι έχετε όλα τα απαραίτητα εργαλεία και εξαρτήματα κοντά σας. Αυτό περιλαμβάνει κατσαβίδια, πένσες και φυσικά το kit του RC αυτοκινήτου σας. Έχοντας όλα τα εργαλεία σας οργανωμένα, θα κάνει τη διαδικασία πολύ πιο ομαλή και ευχάριστη. Το πρώτο βήμα είναι να συναρμολογήσετε την μπροστινή και την πίσω ανάρτηση. Αυτά τα μέρη είναι κρίσιμα για την ομαλή λειτουργία του αυτοκινήτου σας, οπότε αφιερώστε χρόνο για να τα τοποθετήσετε σωστά. Ακολουθήστε τις οδηγίες προσεκτικά και βεβαιωθείτε ότι κάθε κομμάτι είναι στη σωστή θέση. Μην βιαστείτε, καθώς η σωστή τοποθέτηση των εξαρτημάτων θα εξασφαλίσει την καλύτερη απόδοση του αυτοκινήτου σας. Στη συνέχεια, προχωρήστε στην εγκατάσταση των ψαλιδιών και των αμορτισέρ. Αυτά τα εξαρτήματα είναι υπεύθυνα για την απορρόφηση των κραδασμών και την εξασφάλιση μιας ομαλής διαδρομής. Βεβαιωθείτε ότι έχετε σφίξει όλες τις βίδες και τα παξιμάδια με ασφάλεια, αλλά μην τα σφίγετε υπερβολικά, καθώς αυτό μπορεί να προκαλέσει ζημιά στα πλαστικά μέρη. Είναι σημαντικό να βρείτε τη σωστή ισορροπία. Μετά την εγκατάσταση των ψαλιδιών και των αμορτισέρ, προχωρήστε στην εγκατάσταση των διαφορικών και των αξώνων μετάδοσης κίνησης. Αυτά τα μέρη είναι υπεύθυνα για τη μετάδοση της κίνησης από τον κινητήρα στους τροχούς. Βεβαιωθείτε ότι όλα τα εξαρτήματα είναι σωστά τοποθετημένα και ασφαλισμένα. Ένα καλά συναρμολογημένο σασί θα εξασφαλίσει την καλύτερη απόδοση και αντοχή του αυτοκινήτου σας. Τέλος, ελέγξτε ξανά όλες τις συνδέσεις και βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχουν χαλαρά μέρη. Ένα καλά συναρμολογημένο σασί είναι το κλειδί για την επιτυχία του RC αυτοκινήτου σας. Μόλις ολοκληρώσετε τη συναρμολόγηση του σασί, μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Συγχαρητήρια για την καλή δουλειά σας. Θυμηθείτε, η υπομονή και η προσοχή στη λεπτομέρεια είναι το κλειδί για την επιτυχία σε κάθε βήμα της συναρμολόγησης. Καλή τύχη και καλή διασκέδαση με το νέο σας RC αυτοκίνητο. Τώρα που το σασί είναι έτοιμο, είστε έτοιμοι να προχωρήσετε στην εγκατάσταση του κινητήρα και των ηλεκτρονικών. Μείνετε συντονισμένοι για το επόμενο κεφάλαιο. Chapter 3. Βήμα 3. Εγκαταστήστε το σύστημα μετάδοσης και τους τροχούς. Με το σασί συναρμολογημένο, ήρθε η ώρα να εγκαταστήσετε το σύστημα μετάδοσης κίνησης και τους τροχούς. Το σύστημα μετάδοσης κίνησης είναι υπεύθυνο για τη μεταφορά της ισχύως από τον κινητήρα στους τροχούς, επιτρέποντας το αυτοκίνητο να κινείται. Το σύστημα μετάδοσης κίνησης είναι υπεύθυνο για τη μεταφορά της ισχύως από τον κινητήρα στους τροχούς. Ξεκινήστε εγκαθιστώντας τον κινητήρα στο σασί. Ο κινητήρας είναι η καρδιά του αυτοκινήτου σας και πρέπει να τοποθετηθεί με ακρίβεια για να λειτουργεί σωστά. Ξεκινήστε εγκαθιστώντας τον κινητήρα στο σασί. Βεβαιωθείτε ότι ο κινητήρας είναι καλά στερεωμένος και ευθυγραμμισμένος με τα υπόλοιπα εξαρτήματα. Στη συνέχεια, εγκαταστήστε το γρανάζι του κινητήρα και το γρανάζι. Αυτά τα γρανάζια είναι κρίσιμα για τη μετάδοση της ισχύως από τον κινητήρα στους τροχούς.
Στη συνέχεια, εγκαταστήστε το ESC. Το ESC είναι υπεύθυνο για τον έλεγχο της ταχύτητας του κινητήρα και πρέπει να τοποθετηθεί σε σημείο που να επιτρέπει εύκολη πρόσβαση και καλή ψήξη. Και συνδέστε τα καλώδια κινητήρα και μπαταρίας. Βεβαιωθείτε ότι οι συνδέσεις είναι ασφαλείς και ότι τα καλώδια δεν εμποδίζουν την κίνηση των εξαρτημάτων. Τώρα, εγκαταστήστε τους τροχούς και τα ελαστικά στους κόμβους τροχών. Οι τροχοί πρέπει να τοποθετηθούν σωστά για να εξασφαλίσουν ομαλή κίνηση και καλή πρόσφυση. Βεβαιωθείτε ότι οι τροχοί περιστρέφονται ελεύθερα και δεν τρίβονται σε κανένα μέρος. Ελέγξτε την περιστροφή των τροχών για να βεβαιωθείτε ότι δεν υπάρχουν εμπόδια και δεν τρίβονται σε κανένα μέρος. Εάν οι τροχοί τρίβονται, μπορεί να προκαλέσουν φθορά και να μειώσουν την απόδοση του αυτοκινήτου. Μόλις εγκατασταθούν το σύστημα μετάδοσης κίνησης και η τροχή, μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Το αυτοκίνητό σας είναι τώρα έτοιμο για τις τελικές ρυθμίσεις και δοκιμές. Και η τροχή, μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Συγχαρητήρια! Έχετε ολοκληρώσει την εγκατάσταση του συστήματος μετάδοσης και των τροχών. Chapter 4. Βήμα 4. Συνδέστε το ηλεκτρονικό σύστημα και την μπαταρία. Τώρα ήρθε η ώρα να συνδέσετε το ηλεκτρονικό σύστημα και την μπαταρία. Ξεκινήστε εγκαθιστώντας τον σερβοκινητήρα στο σασί και συνδέστε το βραχίωνα σερβοκινητήρα. Στη συνέχεια, εγκαταστήστε τον δέκτη και συνδέστε τα καλώδια σερβοκινητήρα, ESC και μπαταρίας. Στη συνέχεια, εγκαταστήστε τον διακόπτη ενεργοποίησης και απενεργοποίησης και συνδέστε τα καλώδια μπαταρίας και ESC. Τέλος, εγκαταστήστε την μπαταρία στο δίσκο μπαταρίας και ασφαλίστε την με το λουράκι μπαταρίας. Βεβαιωθείτε ότι έχετε ελέγξει όλες τις συνδέσεις σας και βεβαιωθείτε ότι είναι ασφαλείς. Μόλις ολοκληρώσετε τη σύνδεση του ηλεκτρονικού συστήματος και της μπαταρίας, μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο βήμα. Chapter 5. Βήμα 5. Δοκιμάστε το αυτοκίνητό σας και κάντε τις απαραίτητες ρυθμίσεις. Τώρα ήρθε η ώρα για το διασκεδαστικό μέρος. Δοκιμάστε το αυτοκίνητό σας. Η διαδικασία αυτή δεν είναι μόνο απαραίτητη για να διασφαλίσετε ότι όλα λειτουργούν σωστά, αλλά είναι και μια ευκαιρία να εξοικειωθείτε με το όχημά σας και να το προσαρμόσετε στις προτιμήσεις σας. Πριν βγείτε έξω για το πρώτο σας τρέξιμο, είναι σημαντικό να δοκιμάσετε όλα τα ηλεκτρονικά και να βεβαιωθείτε ότι λειτουργούν σωστά. Αυτό περιλαμβάνει τον έλεγχο των μπαταριών, των συνδέσεων και των κινητήρων. Ένας λεπτομερής έλεγχος μπορεί να σας γλιτώσει από πολλές απογοητεύσεις αργότερα. Ξεκινήστε ενεργοποιώντας τον πομπό σας και στη συνέχεια το RC αυτοκίνητό σας. Βεβαιωθείτε ότι ο πομπός και το αυτοκίνητο είναι συνδεδεμένα σωστά και ότι δεν υπάρχουν παρεμβολές από άλλες συσκευές. Ελέγξτε το τιμόνι περιστρέφοντας το τιμόνι του πομπού σας αριστερά και δεξιά και βεβαιωθείτε ότι οι τροχοί στρίβουν προς τη σωστή κατεύθυνση. Αν παρατηρήσετε οποιαδήποτε καθυστέρηση ή ασυνέπεια, ίσως χρειαστεί να κάνετε κάποιες ρυθμίσεις. Στη συνέχεια, ελέγξτε τον γκάζι τραβώντας αργά τη σκανδάλη του πομπού σας. Παρατηρήστε πώς αντιδρά το αυτοκίνητο και βεβαιωθείτε ότι η επιτάχυνση είναι ομαλή και σταθερή. Αν το αυτοκίνητο δεν ανταποκρίνεται όπως θα έπρεπε, ίσως χρειαστεί να ελέγξετε τις ρυθμίσεις του γκαζιού. Το αυτοκίνητο θα πρέπει να κινείται ομαλά και να επιταχύνει γραμμικά. Αν παρατηρήσετε οποιαδήποτε απόκλιση ή αστάθεια, ίσως χρειαστεί να κάνετε περαιτέρω ρυθμίσεις στις ρυθμίσεις του πομπού ή του αυτοκινήτου. Εάν το αυτοκίνητο τραβάει προς τη μία πλευρά, ίσως χρειαστεί να ρυθμίσετε το trim του τιμονιού στον πομπό σας. Το trim είναι ένα σημαντικό εργαλείο για να διασφαλίσετε ότι το αυτοκίνητό σας κινείται ευθεία και σταθερά. Μην διστάσετε να κάνετε μικρές προσαρμογές μέχρι να επιτύχετε την επιθυμητή απόδοση. Αφού δοκιμάσετε το αυτοκίνητό σας και βεβαιωθείτε ότι όλα λειτουργούν σωστά, είστε έτοιμοι να βγείτε έξω και να διασκεδάσετε. Θυμηθείτε, η προετοιμασία και οι δοκιμές είναι το κλειδί για μια επιτυχημένη και απολαυστική εμπειρία με το RC αυτοκίνητό σας. Καλή διασκέδαση και καλή τύχη στους αγώνες σας. Outro. Τα λέμε στην πίστα. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το βίντεο και να μάθατε πώς να φτιάξετε το δικό σας RC αυτοκίνητο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για περισσότερα βίντεο. Θυμηθείτε να είστε ασφαλείς και να διασκεδάσετε οδηγώντας το νέο σας RC αυτοκίνητο.
Τα λέμε στην πίστα.